Γεια σε όλους. Θα σας εξηγήσω τη λάθος σκέψη που κάνουν οι περισσότεροι. Λοιπόν, οι περισσότεροι νομίζουν ότι τα μεγάλα πλακάκια μπαίνουν πιο εύκολα και γρήγορα. Μεγάλο λάθος. Όπως θα δείτε στο βίντεο, τα μεγάλα πλακάκια είναι απαραίτητο να τοποθετούνται με συγκεκριμένο τρόπο. Δηλαδή, τοποθέτηση κόλλας στην επιφάνεια του τοίχου και επίσης τοποθέτηση κόλλας στο πλακάκι. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να βαραίνει το πλακάκι και να γίνεται πιο δύσκολη η τοποθέτησή του. Ένα ακόμα μειονέκτημα είναι οι αποστάτες. Οι αποστάτες καθυστερούν πολύ την πρόοδο της δουλειάς. Ακόμα ένα μεγάλο μειονέκτημα είναι η τοποθεσία του κόφτη πλακιδίων, που μπορεί να είναι σε κάποιο άβολο σημείο και πολύ μακριά από το μπάνιο που φτιάχνουμε, που έχει ως αποτέλεσμα να καθυστερεί την εργασία. Σε αντίθεση με τους μικρούς κόφτες, που στη χειρότερη μπαίνουν ακόμα και μέσα στο ίδιο το μπάνιο και μπορείς να τα κόβεις εκεί. Σε αυτό το σημείο ας κάνουμε μια ανακεφαλαίωση. Διπλάσιος χρόνος στην τοποθέτηση κόλλας, διπλάσιος χρόνος στο να φτιαχτεί η κόλλα, αρκετός χρόνος στο να τοποθετηθούν οι αποστάτες, διπλάσιος χρόνος στο σημάδεμα και στο κόψιμο των πλακιδίων, και κάτι που δεν απασχολεί τον πελάτη αλλά απασχολεί πάρα πολύ τον μάστορα, πολύ μεγάλο βάρος στο πλακάκι μαζί με την κόλλα για να το σηκώσεις, και ειδικά άμα το μπάνιο φτάνει τα 2-2,40.
Καταλαβαίνω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο ένα μεγάλο πλακάκι να το βάλεις σε ένα μπάνιο, αλλά όπως πληρώνεις ένα μεγάλο πλακάκι, πρέπει να πληρώσεις και το μάστορα για να σου το τοποθετήσει. Στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω πώς τοποθετούνται πιο μικρά πλακάκια σε ένα μπάνιο και θα δείτε τη διαφορά. Θα προσπαθήσω να κάνω πιο αναλυτικό το βίντεο για να δείτε και πώς κόβονται τα πλακάκια με τον κόφτη πλακιδίων και με τον τροχό. Σε αυτό το σημείο θα σας χαιρετήσω λέγοντάς σας πως στα επόμενα βίντεο θα δούμε αρκετά διαφορετικά πλακάκια. Θα δούμε ελαστικές οροφές, οι οποίες είναι κάτι πολύ πρωτοποριακό για την Ελλάδα. Θα σας πρότεινα να μας ακολουθήσετε στο Instagram, να εγγραφείτε στο κανάλι μας, να πατήσετε το καμπανάκι για να μην χάσετε τα επόμενα μας βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μας. Θα τα πούμε στα επόμενα βίντεο. Γεια σε όλους.